Λοιπόν, ελάτε να δούμε μια ιστορία που μοιάζει με σενάριο ταινίας, αλλά είναι πέρα για πέρα αληθινή. Μια ιστορία για το πώς μία και μόνο κυβερνοεπίθεση κατάφερε να γονατίσει κυριολεκτικά τις υποδομές ενός ολόκληρου έθνους. Μιλάμε για 5.500 μίλια. Για να το βάλουμε σε μια προοπτική, αυτή είναι η απόσταση του αγωγού Colonial Pipeline. Δεν είναι απλά ένας αγωγός, είναι μια κρίσιμη μα πάρα πολύ κρίσιμη αρτηρία που δίνει ενέργεια, καύσιμα για την ακρίβεια, στο 45% ολόκληρης της ανατολικής ακτής των ΗΠΑ. Σχεδόν τα μισά καύσιμα. Και τώρα, φανταστείτε αυτό. Για 5 ολόκληρες μέρες, τον Μάιο του 2021, αυτή η τεράστια αρτηρία απλά σταμάτησε. Έκλεισε. Εντελώς. Σιγή. Και το αποτέλεσμα, το φαντάζεστε. Πανικός, χάος. Μιλάμε για εικόνες που δεν περιμένει κανείς να δει. Ξαφνικά, ελλείψεις καυσίμων παντού, ατελείωτες ουρές χιλιόμετρων στα βενζινάδικα και φυσικά οι τιμές να εκτοξεύονται στα ύψη. Όλο αυτό σε 18 ολόκληρες πολιτείες. Και κάπου εδώ έρχεται το ερώτημα. Τι ακριβώς συνέβη, πώς γίνεται ένας ολόκληρος αγωγός να κρατείται σε ομηρία? Πάμε λοιπόν να το δούμε λίγο πιο αναλυτικά, γιατί αυτό το περιστατικό έβγαλε στην επιφάνεια μια τεράστια, μια επικίνδυνη αδυναμία στις υποδομές που θεωρούμε δεδομένες. Η απάντηση βρίσκεται σε μία λέξη. Ransomware. Ουσιαστικά είναι ένας τύπος κακόβουλου λογισμικού που μπαίνει στο σύστημά σου, κλειδώνει τα πάντα και σου λέει «πλήρωσε για να στα ξεκλειδώσω». Ο ένοχος σε αυτή την περίπτωση ήταν ακριβώς αυτό. Μια επίθεση ransomware από μια ομάδα με το ταιριάστο όνομα DarkSide. Και τώρα ας μιλήσουμε για το κόστος. Γιατί εδώ τα νούμερα πραγματικά ζαλίζουν. Ναι, πλήρωσαν λίτρα. $5 εκατομμύρια σε bitcoin. Αλλά αυτό, ξέρετε, είναι απλώς η κορυφή του παγόβουνου. Η πραγματική ζημιά ήταν η πενθήμερη διακοπή λειτουργίας, ο αντίκτυπος σε 18 πολιτείες και το συνολικό οικονομικό κόστος που εκτιμάται σε δεκάδες δισεκατομμύρια. Η ζημιά δεν ήταν τα λίτρα, ήταν η παράλυση ολόκληρης της εφοδιαστικής αλυσίδας. Οκ, για να μάθουμε πώς να αμυνθούμε, πρέπει πρώτα να σκεφτούμε σαν τον επιτιθέμενο. Πρέπει να καταλάβουμε την ανατομία της επίθεσης, πώς δηλαδή κατάφεραν να μπουν μέσα και, κυρίως, τι κάνουν από τη στιγμή που θα πατήσουν το πόδι τους στο σύστημα. Συνήθως, οι δίωδοι είναι γνωστές. Μπορεί να είναι μια απομακρυσμένη πρόσβαση που δεν είναι καλά ασφαλισμένη, τα κλασικά μηνύματα ηλεκτρονικού ψαρέματος που όλοι λαμβάνουμε ή απλά συστήματα που δεν έχουν ενημερωθεί. Στην περίπτωση της Colonial Pipeline, το απίστευτο είναι ότι όλη η καταστροφή ξεκίνησε από ένα και μόνο πράγμα. Έναν παραβιασμένο λογαριασμό VPN. Έναν λογαριασμό που δεν είχε καν έλεγχο ταυτότητας πολλαπλών παραγόντων. Μια τόσο απλή παράληψη και οδήγησε σε χάος. Και από τη στιγμή που μπαίνουν μέσα, η στρατηγική τους είναι πλέον πολύ πιο πονηρή. Δεν είναι απλά «κλειδώνω τα αρχεία σου». Όχι, είναι αυτό που λέμε διπλός εκβιασμός. Πρώτον, ναι, κρυπτογραφούν τα πάντα, τα κάνουν άχρηστα. Αλλά δεύτερον, και αυτό είναι το κρίσιμο, πριν τα κλειδώσουν, έχουν ήδη κλέψει τα πιο ευαίσθητα δεδομένα. Έτσι, ο εκβιασμός είναι διπλός. Πλήρωσα για να πάρεις πίσω τα αρχεία σου, αλλιώς θα δημοσιεύσω τα μυστικά σου στο διαδίκτυο. Η πίεση για να πληρώσεις γίνεται, όπως καταλαβαίνετε, ασφικτική. Και το πράγμα γίνεται ακόμα χειρότερο, γιατί πλέον έχουμε το φαινόμενο του ransomware as a service. Σκεφτείτε το σαν ένα είδος σκοτεινού franchise. Οι μάστορες του είδους, όπως η DarkSide, δεν κάνουν οι ίδιοι όλες τις επιθέσεις. Φτιάχνουν τα εργαλεία και τα νοικιάζουν σε άλλους εγκληματίες, παίρνοντας φυσικά ένα ποσοστό από τα λίτρα. Αυτό κάνει τα εξελιγμένα εργαλεία επίθεσης διαθέσιμα σε πολύ περισσότερους, αυξάνοντας δραματικά την απειλή. Εντάξει, η εικόνα είναι λίγο τρομακτική. Το ερώτημα λοιπόν είναι, τι κάνουμε? Υπάρχει τρόπος να αμυνθούμε απέναντι σε αυτές τις τόσο εξελιγμένες απειλές? Η απάντηση είναι ναι. Υπάρχει ένα εγχειρίδιο, μια στρατηγική. Πάμε να δούμε τα βασικά βήματα για να χτίσουμε μια πραγματικά ισχυρή άμυνα. Η στρατηγική αυτή βασίζεται σε 5 θεμελιώδεις πυλώνες. Πρώτον, η διαχείριση των ενημερώσεων. Πρέπει τα πάντα να είναι στην τελευταία τους έκδοση. Δεύτερον, ο αυστηρός έλεγχος πρόσβασης, με ισχυρούς κωδικούς και οπωσδήποτε έλεγχο ταυτότητας πολλαπλών παραγόντων. Τρίτον, η τλιμματοποίηση του δικτύου, δηλαδή απομονώνουμε τα κρίσιμα συστήματα ώστε, αν μπει κάποιος, να μην μπορεί να πάει παντού.
Τέταρτον, και αυτό είναι απολύτως κρίσιμο, τα αντίγραφα ασφαλείας, τακτικά, εκτός δικτύου και κυρίως δοκιμασμένα. Και πέμπτον, ο ανθρώπινος παράγοντας, η συνεχής εκπαίδευση όλων για να αναγνωρίζουν τις απόπειρες ψαρέματος. Κοιτάξτε, κανένα από αυτά δεν αρκεί από μόνο του. Όλα μαζί όμως χτίζουν ένα πολυεπίπεδο τείχος προστασίας. Αυτό το εγχειρίδιο βέβαια είναι η βάση για όλους, όμως στον σημερινό κόσμο υπάρχει και κάτι ακόμα. Υπάρχει η σύγχρονη ασπίδα των πλατφόρμων SaaS, δηλαδή των υπηρεσιών λογισμικού στο cloud. Και εδώ τα πράγματα αλλάζουν επίπεδο, προσφέροντας ένα τεράστιο ενσωματωμένο πλεονέκτημα. Ας δούμε λίγο τη διαφορά μεταξύ του παλιού και του νέου. Στα παραδοσιακά συστήματα, που είναι εγκαταστημένα τοπικά, έχουμε χειροκίνητας ενημερώσεις, αργή και πολύπλοκη ανάκαμψη μετά από μια κρίση και την ανάγκη για μια ολόκληρη εσωτερική ομάδα ασφαλείας. Στον αντίποδα, οι σύγχρονες πλατφόρμες SaaS προσφέρουν αυτοματοποιημένη ασφάλεια σε πραγματικό χρόνο, ταχύτατη ανάκαμψη, πρόσβαση σε εξειδικευμένους συνεργάτες όλο το 24ωρο και μετατρέπουν την επένδυση σε προβλέψιμο λειτουργικό κόστος. Η αλλαγή είναι θεμελιώδης. Περνάμε από μια στάση όπου αντιδρούμε στο πρόβλημα σε μια στάση όπου προλαμβάνουμε το πρόβλημα. Τα βασικά πλεονεκτήματα λοιπόν είναι ξεκάθαρα. Έχουμε παρακολούθηση σε πραγματικό χρόνο 24 ώρες το 24ωρο. Έχουμε τη δυνατότητα για ταχύτατη ανάκαμψη, που σημαίνει λιγότερος χαμένος χρόνος και χρήμα. Έχουμε πρόσβαση σε μια ομάδα ειδικών που είναι εκεί για οτιδήποτε συμβεί. Και, τέλος, έχουμε μια σαφή απόδοση της επένδυσης, γιατί αυτό που προστατεύουμε είναι η φήμη, η εμπιστοσύνη των πελατών και τελικά η ίδια η συνέχεια της επιχείρησης. Η αξία, με άλλα λόγια, δεν είναι απλά το πρόγραμμα, είναι ολόκληρο το οικοσύστημα ασφαλείας που έρχεται μαζί του. Και τώρα, ας κάνουμε ένα βήμα πίσω. Ας δούμε τη μεγάλη εικόνα. Γιατί τελικά όλα αυτά έχουν σημασία. Γιατί εδώ δεν μιλάμε απλά για τεχνολογία. Μιλάμε για την ουσία της επιχείρησης. Υπάρχει μια φράση που τα συνοψίζει όλα. Το ransomware δεν είναι ένα τεχνικό πρόβλημα. Είναι μια κρίσιμη επιχειρηματική απειλή που μπορεί να καταστρέψει μια εταιρεία εν μία νύχτη. Αυτό είναι το σημείο κλειδί. Το θέμα της κυβερνοασφάλειας έφυγε πλέον από τα χέρια του τμήματος IT και μπήκε στην αίθουσα του Διοικητικού Συμβουλίου. Είναι πλέον κορυφαία στρατηγική προτεραιότητα. Και αυτό μας φέρνει στο τελικό και ίσως πιο σημαντικό ερώτημα. Βλέποντας το τεράστιο, το δυσβάσταχτο κόστος μιας τέτοιας επίθεσης, έχει πραγματικά κανένας οργανισμός, μικρός ή μεγάλος, την πολυτέλεια να μην είναι προετοιμασμένος? Η επένδυση στην πρόληψη σε μια σύγχρονη και ασφαλή πλατφόρμα είναι πραγματικά ένα ελάχιστο κλάσμα μπροστά στο κόστος της καταστροφής. Είναι ένα ερώτημα που πλέον κάθε οργανισμός οφείλει να απαντήσει.